Θες να μιλήσουμε για αγάπη? Όταν αγαπάς κάποιον, δεν τον πληγώνεις. Όταν αγαπάς κάποιον, είσαι εκεί. Στις πιο δύσκολες στιγμές δεν τα παρατάς και δεν τον αφήνεις μόνο. Όταν αγαπάς κάποιον, παλεύεις για να τον κρατήσεις μέσα στη ζωή σου. Όταν αγαπάς κάποιον, δεν παίζεις με τα συναισθήματά του. Δεν του πουλάς αγάπες και έρωτες για να νιώσεις εσύ καλά. Όταν αγαπάς κάποιον, είσαι αληθινός. Τι είναι η αγάπη για σένα? Η αγάπη φαίνεται στις πράξεις και όχι στα λόγια. Δεν αγαπάς κάποιον μόνο και μόνο επειδή το λες. Τους αγαπώ δεν είναι για να το λες, είναι για να το δείχνεις. Τα ακούς? Δείξ' το με τις πράξεις σου. Αν αγαπάς κάποιον, σταμάτα να τον παιδεύεις. Αν αγαπάς κάποιον, σταμάτα να παίζεις μαζί του επιτέλους. Απόδειξέ του το. Δείξε του τι αισθάνεσαι αν πραγματικά τον αγαπάς. Η αγάπη δεν θέλει παζάρια. Τα ακούς? Και δεν θέλουμε σίγουρα ανθρώπους που να μας αγαπούν με το ζόρι. Αν είναι για να ζητώ την αγάπη κάποιου, τι να την κάνω? Αν αγαπάς κάποιον, πρέπει από μόνος σου να του δείξεις την αγάπη σου με κάθε τρόπο. Στην αγάπη δεν πληγώνεις. Στην αγάπη φεύγεις κάθε είδους εγωισμό. Τα ακούς? Στην αγάπη δεν λες ψέματα στον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου. Στην αγάπη σέβεσαι τον άλλον άνθρωπο. Σέβεσαι αυτά που αισθάνεται για εσένα, αυτά που δείχνει για εσένα. Δεν τα ποδοπατάς. Δεν παίζεις με αυτά. Στην αγάπη προσφέρεις και εκτιμάς αυτά που σου προσφέρει ο άλλος. Όσο θυμωμένος κι αν είσαι με κάποιον, στην αγάπη συγχωρείς, μάτια. Στην αγάπη παλεύεις για κάποιον. Στην αγάπη δεν φοβάσαι, αλλά ρισκάρεις και τολμάς. Αν αγαπάς, κάνε πράξεις στην αγάπη σου. Τα ακούς?